ακούω την κουβέντα σας τόση ώρα. Είμαι νέος, 32 χρονών και ακούω και εγώ την κουβέντα σας και ως νέος και δημοσιογράφος νομίζω ότι οφείλω να κάνω μια μικρή παρέμβαση, αν μου επιτρέπετε, στο σημείο που βρίσκεστε στην αναζήτηση αναστολέων συλλογικής κοινωνικής δράσης, να επισημάνω 2-3 πραγματάκια, αν μου επιτρέπετε. Αλλά είσαι κόμικ ή πραγματικός? Είμαι προς το παρόν πραγματικός και λέγομαι Χρυσόστομος Λουκάς. Είμαι δημοσιογράφος, 32 ετών. Και εδώ κάθισα. Λοιπόν, σε αυτή λοιπόν τη φάση που βρίσκεστε, σε συζήτηση, την οποία από την αρχή, έτσι, ψάχνετε να βρείτε γιατί δεν βγαίνει η νεολαία έξω, δεν παίρνει τουλάχιστον μια πρωτοβουλία, να το πω έτσι, μια πρωτοβουλία σημαντική. Το τελευταίο παράδειγμα πρωτοβουλίας συλλογικής δράσης φοιτητών, μαθητών, νέων δηλαδή, το βλέπουμε στη Γαλλία. Και όταν λέω το βλέπουμε πριν από μερικά 24 ώρα, είναι τόσο πρόσφατα. Βγήκαν έξω οι μαθητές, οι φοιτητές, εξεγέρθηκαν ουσιαστικά σε μια φάση κατά την οποία είχαν βγει ήδη έξω οι γονείς τους, μέσω των συνδικάτων, των εργατικών συνδικάτων. Λοιπόν, όλοι τους και οι τελευταίοι μαθητές ήταν εκείνοι οι οποίοι συνάντησαν την πόρτα του συστήματος, την κυβέρνηση Σαρκοζή. Έτσι, μια δεξιά κυβέρνηση, σκληρή κυβέρνηση, η οποία περνάει πολύ μαλακότερα, πολύ ποιότερα μέτρα από αυτά που περνάνε εδώ στην Ελλάδα, αλλά τέλος πάντων βγήκε έξω και τα έσπασε. Τα έσπασε όμως, δηλαδή βγήκε εξεγερμένη και αντιμετώπισε το απόλυτο όχι. Το απόλυτο όχι. Και αυτή πήγε σπίτια της. Λοιπόν, συμφωνώ πολύ με αυτό που είπατε πριν και για το Δεκέμβρη και πριν από αυτό το άρθρο 16 και η νεολαία έχει ξεσπάσματα. Δεν ξέρω κατά πόσο αυτό μπορεί να σημαίνει ότι μπορεί να έχει συνέχεια αυτή η συλλογική δράση. Αλλά πρέπει να επαναφέρουμε την κουβέντα λιγάκι πριν φτάσουμε στη συλλογική δράση, γιατί δεν έχουμε συλλογική αντίδραση. Δεν έχουμε συλλογική αντίδραση. Έχουμε συλλογικά ξεσπάσματα. Αντίδραση σημαίνει ξέρουμε τι γίνεται. Και προσπαθώ να συμπεράνω και εγώ στο ίδιο ερώτημα κατά φτάνω, γιατί δηλαδή δεν βγαίνουν έξω οι νέοι. Και νομίζω η απάντηση είναι πάρα πολύ απλή. Διότι οι νέοι δεν ξέρουν τι τους γίνεται αυτή τη στιγμή. Οι νέοι δεν ξέρουν τι γίνεται αυτή τη στιγμή. Δεν έχουν ιδέα. Γιατί δεν έχουν ιδέα? Διότι εμείς μεγαλώσαμε, η γενιά δικιά μου δηλαδή, από 18 έως 30 και βάλε, σε ένα σύστημα το οποίο έδινε. Εντάξει, όσα έδινε. Όπως τα έδινε, με κανόνες οι οποίοι είχαν μια συγκεκριμένη λειτουργία, το σύστημα έχει όρους. Αλλά το σύστημα είχε τέλος πάντων κάποια πράγματα δεδομένα τα οποία έδινε και κεκτημένα. Σε μία νύχτα, ήταν βράδυ νομίζω μετά τον Ταβός, αυτό το σύστημα έπαψε να ισχύει. Και μπήκαμε σε ένα άλλο σύστημα το οποίο άρχισε να παίρνει, να αφαιρεί. Εμείς έχουμε μια κεκτημένη απάθεια, διότι το σύστημά μας, το οποίο μεγαλώσαμε, είχε ευρώ, δεν ξέρουμε αν θα έχει ακόμα, είχε πράγματα και κανόνες τα οποία λέγανε έτσι θα είσαι, έτσι θα μεγαλώνεις, θα κάνεις αυτό, θα δώσει. Λοιπόν, αυτό έπαψε να ισχύει. Εμείς δεν ξέρουμε τι γίνεται τώρα. Εσείς ξέρετε τι γίνεται. Δεν πετάω το μπαλάκι, δεν πάω το πάω εκεί να πετάξω το μπαλάκι, προσπαθώ και εγώ να το πείσω γιατί δεν βγαίνουμε, γιατί εμείς δεν ξέρουμε. Εσείς οι οποίοι ξέρετε τι γίνεται, έχω την ίδια πορεία με εσάς. Όπως εσείς απορείτε και τους νέους, γιατί δεν βγαίνετε ρε αδερφέ έξω να σπάσετε το λόγο, δεν λέτε αυτό, να βγουν έξω να αντιδράσουν. Εγώ λέω, μα καλά, εσείς, η γεκιά η γενιά. Γιατί είπατε και πριν το πολύ ωραίο μου, το εξαιρετικό, να κάνετε διάρρηξη, να σας περιμένουμε, λέτε στους νέους να διαρρήξετε αυτό το σύστημα. Εσείς έχετε τα κλειδιά αυτού του συστήματος. Ψάχνετε τώρα να διαρρήξει ποιος? Έχετε τα κλειδιά αυτού του συστήματος εσείς. Ανοίγετε το χρηματοκιβώτιο, αλλά δεν το ανοίγετε τώρα, δεν έχετε επιλέξει να μην το ανοίξετε. Εμείς δεν ξέρουμε ούτε καν πώς να το διαρρήξουμε. Εκτός αν πια δηλαδή, μιλάμε για ένα τοπίο αποκάλυψης όπου όλοι μαζί, έτσι, νέοι, γέροι, μεσήλικες βγουν έξω στους δρόμους, τα έχουν χάσει όλα, εντάξει. Αλλά σε αυτή τη φάση, η οποία είναι ακόμα διαβαθμισμένη, εμείς δεν ξέρουμε τι γίνεται. Εσείς που έχετε πολύ άσχημες εμπειρίες, έχετε δει δημοκρατία χαμένη. Οι μπαμπάδες σας ήταν χαμένη εθνική κυριαρχία. Βγαίνει τώρα ένας από εσάς, ο Γιώργος Παπανδρέου, ο Πρωθυπουργός της Ελλάδας, και ανοίξει το Θεό σου τι κάνει. Τι έκανε, ξέρετε τι έκανε? Εμείς το λέω τώρα, αυτό το λέω σε εμάς τώρα, έτσι, στην ομάδα των νέων. Απόλυσε εθνική κυριαρχία. Και ρωτάω εγώ τώρα ως νέο, γιατί εγώ δεν τα έζησα αυτά, ενώ εσείς τουλάχιστον τα έχετε ακούσει, μπορεί κάποιοι να τα έχει προλάβει κιόλας. Πώς διάλογο κερδίζει μια εθνική κυριαρχία? Πώς τα κράτη κερδίζουν την εθνική κυριαρχία? Πώς? Άμα να τρέχουν στην ιστορία, την κερδίζουν μονάχα με έναν τρόπο. Με έναν τρόπο μονάχα. Γιατί οι Βελούδες επαναστάσεις είδαμε τι βγάλανε. Με αίμα, με θανάτους δηλαδή. Και βγαίνει ο καλός ο πρωθυπουργός της γενιάς σας, χωρίς να έχει υπάρξει πόλεμος, γιατί έτσι κάνουν την θρησκεία. Κερδίζονται με αίμα, χάνονται με πόλεμο, με τα νέα όπλα, οικονομικά, και έδωσε την εθνική κυριαρχία. Και εσείς που έχετε τις εμπειρίες και τα βιώματα,
Δεν αντιδράσατε. Δεν αντιδράσατε εσείς. Σε χαμένη εθνική. Εμείς την είχαμε δεδομένη. Άντε τώρα να βρούμε τι χάσαμε, αδερφέ, δεν ξέρω, να οργανωθούμε, αδερφέ. Εμείς ψαχνόμαστε. Εσείς τα έχετε δει αυτά. Λοιπόν, για να το συνοψίσω, εσείς έχετε τα κλειδιά και εμείς δεν έχουμε κάνει την μπάλα. Λουκά, έριξε στο γάτι, εγώ θα το πιάσω. Και άμα θέλετε να τσακωθούμε, είμαι έτοιμος να τσακωθούμε. Και θέλω να πω ότι έχω ενστάσεις σε 3 σημεία από αυτά που είπες. Το πρώτο σημείο έχει σχέση με τον αγώνα των Γάλλων νέων. Όντως, όταν άνοιγα την τηλεόραση και έβλεπα μετά τις μπαρούφες, της Τρέμι και του Πρετεντέρη, έβλεπα μισό λεπτό τις κινητοποιήσεις αυτές, τους νέους να ανεβαίνουν σε αυτοκίνητα να τα σπάνε. Για τι πράγμα? Όχι για το σχολείο τους ή το πανεπιστήμιό τους, αλλά για το ότι μετά από 40 χρόνια θα ήθελαν να πάρουν σύνταξη στα 65 και όχι στα 67. Και αυτό μου φέρνει μια σκηνή από τον Όμηρο, όπου λέει ότι ο Διομήδης, για παράδειγμα, όταν ρίχνει το ακόντιο και σκοτώνει ένα Τρώα, στην πραγματικότητα το ακόντιο το έχει ρίξει η Αθηνά. Δηλαδή ότι ο νέος έχει τη δυνατότητα να ενσωματώνει και να εκφράζει αυτό που θέλει ο μεγάλος. Και είναι πολύ μεγάλο, πολύ σημαντικό στοιχείο. Και γι' αυτό θα δείτε σε όλες τις ιστορικές καμπές της Ελλάδας και άλλων χωρών. Θα δείτε νεολαία. Έχουμε την εποχή της ΕΠΟΝ, την εποχή της νεολαίας Λαμπράκη, την εποχή της αντιδικτατορικής νεολαίας, την εποχή του Δεκέμβρη. Αυτή είναι η πρώτη ένσταση. Η δεύτερη ένσταση. Το μεγαλύτερο κίνημα αμφισβήτησης της νέας γενιάς στην Ευρώπη έγινε σε μια στιγμή που δεν είχε επιδεινωθεί η οικονομική και κοινωνική κατάσταση και δεν είχε καταληφθεί πλήρως το κοινωνικό κράτος το Δεκέμβρη. Άρα, έτσι δεν είναι? Άρα, υπάρχει ένα θέμα εδώ πέρα, πάρα πολύ σημαντικό. Δηλαδή, παρά το γεγονός ότι, που λες σωστά, ότι η νέα γενιά, οι νέοι άνθρωποι, τα κορίτσια, τα αγόρια έχουν διαπαιδαγωγηθεί και επηρεαστεί από τα μέσα ενημέρωσης, από τη συμβατικότητα, από τις πολυεθνικές εταιρείες και τις μάρκες, από μια σχετική ευημερία που παρουσιάστηκε, σε επίπεδο αξιών τελικά αντιδράσανε. Και αντιδράσανε εφόλης της ύλης. Όχι απλώς σε μια δολοφονία, εφόλης της ύλης. Άρα υπάρχει ένα τεράστιο, ένα εκρηκτικό δυναμικό, το οποίο πρέπει να έρθει στο προσκήνιο. Το τρίτο που δεν δέχομαι εγώ είναι αυτή η εξομοίωση. Είστε όλοι η ίδια γενιά. Εγώ δεν έχω τρέξει σε μαραθώνιο. Γιατί με βάζεις στην ίδια γενιά και στην ίδια, ας το πούμε, κατηγορία με τον Παπανδρέου? Και θα σου αναφέρω ένα παράδειγμα συγκεκριμένο του δήμαρχου του Ελληνικού, του Κορτζίδη, που είναι ακόμη πιο παλιά γενιά, ακόμη πιο αρχαίος, ακόμη πιο σκουριασμένος από εμάς. Και βλέπεις έναν άνθρωπο ο οποίος κάνει 50 μέρες απεργία πείνας. Γιατί κάνει 50 μέρες απεργία πείνας? Διότι ήθελε να ρίξει τα κάγκελα που εμποδίζανε τα εκατομμύρια της Αττικής να πάνε να κάνουν μπάνιο. Σε πληροφορώ ότι αυτός δεν ήταν ούτε 20, ούτε 25, ούτε 30, ούτε 35. Ήτανε 65 χρονών ή 60 χρονών. Τέτοιας ηλικίας. Άρα να δούμε, υπάρχει και ο ανταγωνισμός και ο πόλεμος και η διαφορετική γλώσσα των γενιών, αλλά μην δημιουργούμε ένα τείχος ανάμεσά τους. Υπάρχουν γραμμές επικοινωνίας. Και θα ήθελα να καταλήξω έτσι, σκεφτόμενος τη σημερινή μας συζήτηση. Τελικά, καταρχήν έχει μια σημασία ως συζήτηση. Το να μπορούμε να συζητήσουμε. Να μην καταλήξουμε πουθενά. Να πάτε να κάνετε εσείς αποχή. Να πάω εγώ με την ελεύθερη Αττική κλπ. Αλλά να πω ότι για μας η δύναμή μας είναι όταν θα μπει η νέα γενιά και θα ανατρέψει αυτό το σκηνικό. Και αν δεν έγινε τώρα, θα γίνει μεθαύριο. Αλλά παρουσιάζεται το εξής παράδοξο. Εσείς ζητάτε βοήθεια από εμάς και εμείς ζητάμε από εσάς βοήθεια. Και γίνεται ένας κύκλος τον οποίο με κάποιο τρόπο πρέπει να σπάσουμε. Και εδώ, κλείνοντας ίσως και την εκπομπή, ίσως οι δικές σας ιδέες, οι δικές σας σκέψεις, πώς μπορούμε να σπάσουμε αυτόν τον κύκλο, να είναι πιο σημαντικές από τις δικές μου. Ως προς αυτό που είπατε, θέλω να συμπληρώσω. Καλά τα είπε ο Λουκάς ένα σκέλος. Εγώ συμφωνώ ότι καταρχάς είμαστε η πρώτη γενιά που θα περάσει χειρότερα από την προηγούμενη. Οπότε υπάρχει μια αντίδραση ως προς την παραπάνω γενιά από εμάς. Αυτό είναι και καταρρεύσει φυσικά και ένας μύθος. Από εκεί πέρα, εγώ δεν θα σταθώ σε αυτό και όσο για τους κλειδοκράτορες και τα τέτοια, εντάξει, είναι κάποιοι, δεν είναι όλοι. Όσο προς αυτό που λέτε ότι εμείς περιμένουμε από εσάς και εσείς από εμάς,
δεν το θεωρώ κακό. Μια συνεργασία πρέπει να υπάρχει. Γιατί και εμείς έχει αποδειχτεί ότι η νεολαία μόνη της πολλές φορές κάνει λάθη. Αλλά από εκεί και πέρα και ο συντηρητισμός της μεγαλύτερης γενιάς συνήθως αυτός και αν κάνει λάθη. Μια συνεργασία πιστεύω ότι χρειάζεται. Απλά κάποιος πρέπει να αρχίσει να ακούει τους νέους, γιατί δεν νομίζω ότι καν τους ακούνε. Καλό είναι. Όλοι θέλουν την ψήφο τους, όλοι θέλουν τη γνώμη τους, όλοι θέλουν να είναι καλοί μαζί τους, αλλά την παρουσία τους. Κανείς δεν τους ακούει πραγματικά όμως. Ή, εν πάση περιπτώσει, δεν βλέπουμε γόνιμες ιδέες νεανικές, ρηξικέλευτες, ριζοσπαστικές που λέτε κι εσείς πολλές φορές, από νέα παιδιά να ακούγονται. Θέλουν όλοι να υπάρχει μια παρουσία τους. Προχωρήσαμε, σπάμε το τείχος τώρα. Εντάξει. Εμείς δεν πιστεύουμε σε τύχη κιόλας. Πιστεύουμε ότι υπάρχουν άνθρωποι που θέλουν να προσφέρουν και άνθρωποι που εγκλωβίζονται σε στερεότυπα, στην καρέα, στα συμφέροντά τους, στο οτιδήποτε. Γιατί κάτι το οποίο συζητάμε κι εμείς είναι ότι εγώ σας λέω ότι όλους οι νέοι άνθρωποι πρώτα, αλλά και άλλοι άνθρωποι αντιδρούν και βγαίνουν τόσοι άνθρωποι στον δρόμο. Πάρα πολύ. Σε μια παθητική κατάσταση στην Ελλάδα. Αύριο μεθαύριο. Μετά από αυτό πρέπει να υπάρχει μια λύση. Και μια συνέχεια. Αυτή τη λύση εμείς δεν τη βλέπουμε. Και η λύση δεν είναι ότι εμείς περιμένουμε από κάποιο σωτήρα. Αυτά με τους σωτήρες και τους εθνοσωτήρες μόνο στην Ελλάδα για μας δεν υπάρχει, γιατί δεν το ζήσαμε κιόλας και για μένα είναι ένας μύθος. Δηλαδή, εμείς δεν περιμένουμε έναν άνθρωπο να έρθει και να μας πάρει από το χεράκι να μας πάει κάτω. Δεν θα μας πάει, θα μας πάει στην καταστροφή πάλι. Αλλά πρέπει να υπάρχει και κάποιος άλλος, ο οποίος έχει μια εμπειρία, όχι ένας, πολλοί, οι οποίοι να συνεργαστούν και να βγει κάτι. Δηλαδή, μόνο το να βγούμε έξω στον δρόμο και να αντιδράσουμε δεν λέει κάτι. Ναι, πρέπει να υπάρχει συνέχεια. Και να υπάρξει κάποιος άλλος που να το πάρει αυτό και κάτι να το κάνει. Και προσέγγιση. Η μια ομάδα, εσείς. Μετά από αυτό, τι θα γίνει. Έλα, Λουκά. Τη λύση δεν την βλέπεις, πιστεύω. Τη λύση τη βρίσκεις. Τόσο απλό. Το ίδιο είναι. Δεν είναι καθόλου το ίδιο. Μα και μόνο το ότι είμαστε εδώ και ότι είστε εσείς εδώ μαζί μας λέει πολλά. Δηλαδή το ότι θέλετε να ακούσετε αυτό που έχουμε να πούμε και το ότι σκέφτεστε να μας βάλετε μέσα σε αυτό. Είναι πολύ σημαντικό. Δεν νομίζω ότι έχουμε νιώσει ποτέ αληθινά ότι κάποιος θέλει να ακούσει αυτά που έχουμε να πούμε και να κάνει κάτι από αυτά που είπαμε. Ή έστω και να προβληματιστεί. Να προβληματιστεί μαζί μας. Τα παιδιά σκέφτονται αυτό. Μήπως είναι έτσι. Όπως και να τα πούμε. Γιατί υπάρχουν και παιδιά που δεν μιλάνε. Δεν θα τα συντάξουν όμορφα και θα χρησιμοποιήσουν ωραίο λεξιλόγιο. Είπατε και πριν ότι πολλές φορές χρειάζεται να αποκωδικοποιήσεις αυτά που θα σου πούνε, αλλά να έχεις τα αυτιά σου και τα μάτια σου ανοιχτά και να είσαι κοντά και να εμπνεύσεις και τους νέους. Και να πάμε όλοι μαζί. Που γίνονται σιγά σιγά, δεν γίνονται μια μέρα στο ένα, άλλη κάτι τέτοιο φυσικά. Και να σας πω και συγγνώμη γι' αυτό. Εγώ πιστεύω ότι αυτό το πράγμα θα γίνει. Θέλουν δεν το θέλουν κάποιοι, αυτό το πράγμα θα γίνει. Θα έρθει, είτε γιατί το φέρνουν τα γεγονότα, είτε γιατί έρχεται και ξεπερνάει και τα γεγονότα και τους ίδιους. Και θα γίνει. Το θέμα είναι ότι όλοι αυτοί εκείνη τη στιγμή θα προσπαθήσουν να το καπελώσουν. Και όταν λέω το καπελώσουν δεν εννοώ να το μεταλλευτούν. Με όλη τη σημασία της λέξης.